Σώσα αγκαλιάστο έρημος και ανθίτος κρίνων και εξανθίσει και ηλοχαρίσει και αγκαλιάσετε τα έρημα του Ιορδάνου και η δόξα του Λιβάνου εδόθη αυτή και η τιμή του Καρμήλου και ο λαός μου όψετε την δόξαν Κυρίου και το ύψος του Θεού. Ισχύσατε χείρες ανημένε και γόνατα παραλελημένα, παρεκαλέσατε και είπατε της ολιγοψύχης στη διανία. Ισχύσατε και μη φοβήστε, ιδού ο Θεός ημών κρίσιν ανταποδίδωση και ανταποδώσει, αυτός ήξει και σώσει ημάς. Τότε ανοιχθήσονται οφθαλμοί τυφλών και όταν κοφών ακούσονται, τότε αλείται χολός ως έλαφος
και τρανή έστε γλώσσα μονγκυλάλων, ότι εράγει εν τη ερήμο είδωρ και φάραξ εν γη διψώσει. Και έστε η άνυδρος εις έλλη και εις την διψώσαν γην πηγήν είδατος έστε. Εκεί εφροσύνη ορναίων, επαύλη σιρήνων και καλάμι και έλλη. Και έστε εκεί οδός καθαρά και οδός αγία κληθίζεται. Ου μη παρέλθει εκεί ακάθαρτος, ουδέ έστε εκεί οδός ακάθαρτος. Οι δε διεσπαρμένοι πορεύσονται επ' αυτής και ου μη πλανηθώσει. Και ου και έστε εκεί λέων, ουδέ των πονηρών θηρίων, ου μη αναβεί σε αυτήν, ουδέ μη ευρεθεί εκεί, αλλά πορεύσονται εν αυτοί λελιτρωμένοι και συνηγμένοι υπό Κυρίου, και αποστραφίσονται και ύξου συνησιών με τεφροσύνη και αγαλιάσεω, και εφροσύνη αιώνιο υπέρ κεφαλή αυτών. Επιγάρτη κεφαλή αυτών ένεση και αγαλίαμα, και εφροσύνη καταλήψεται αυτού. Απέδρα, οδύνη, λύπη και στεναγμό. Προφητεία Ισαΐου το ανάγνωσμα. Σοφία προσκομμένη. Τάδε λέγει Κύριος, οι διψώντες πορεύεστε εφίδωρ, και όσοι μη έχετε αργύριον βαθίσατε αγοράσατε, και φάγεστε και πίεστε άνευ αργυρίου και τιμής ίνων και σδέα. Ηνατί τιμάστε αργυρίου εν ουκ άρτης, και ομόθος ημών ουκ εις πλησμονήν. Ακούσατε μου και φάγεστε αγαθά, και εντρυφήσει εν αγαθήσει ψυχή ημών. Προσέχετε τη σωσήν ημών και επακολουθείτε τε σωδής μου. Σακούσατε μου και ζήσετε εν αγαθήσει ψυχή ημών, και διαθήσομαι ημίν διαθήκην αιώνιον τα όσια Δαβίδ τα πιστά. Ιδού μαρτύριον εν έθνεση έδωκα αυτών, άρχοντα και προτάσσοντα εν έθνεση. Ιδού έθνη άου κύδαση σε επικαλέσονται σε, και λαοί ιού και πίσταντε σε επί σε καταφέρξονται. Έμε και Κυρίου του Θεού σου και του Αγίου Ισραήλ, ότι εδόξασέ σε. Ζητήσατε τον Κύριον και εν το ευρίσκην αυτόν επικαλέσαστε, ήν η καταλεγγίζει ημίν απολυπέτω ασεβείς τας οδούς αυτού και αν ηράνομος τας δουλάς αυτού, και επιστράφετε προς Κύριον και ελευθίσεστε και κράξεστε ότι επί πολύ αφήσει τας αμαρτίας ημών. Ου γαρισίε βουλέ μου, όσπερε βουλέ ημών, ου δώσπερε εωδή ημών, εωδή μου λέγει Κύριος, αλλος απέχει ο ουρανός από τη γη σου, τος απέχει ο δός μου από τον οδόν ημών και τα διανοήματα ημών από της διανοίας μου. Ως γάραν καταβεί ετός είχε όν εκ του ουρανού και μη και ουμή αποστραφεί έως αν μεθύσει την γη και εκτέκει και εκλαστήσει και δώσει πέρα το σπίροντι και άρτον εις βρώσει ούτως έστε το ρήμα μου. Ω εάν εξέλθει εκ του στόματός μου ουμή αποστραφεί προς με κενών. Ως αν τελεστεί όσα η θέλησα και εγώ δώσω τα σοδούς μου και τα εντάλματά μου. Εγκάρ εφροσύνη εξελεύσεστε και εν χαρά διδαχτήσεστε, τα γάρ όροι και οι βουνοί εξαλούνται προσδεχόμενοι ημάς εν χαρά. Και πάντα τα ξύλα του αγρού επικροτήσει της κλάδης και αντί της τιμής αναβήσετε κυπάρισος, αντί δε της φωνήσεις αναβήσετε μυρσίνη. Και έστε Κυρίω εις όνομα και εις ημίων αιώνιων και ούτε εκλείψει. Προφητεία Ισαΐου το ανάγνωσμα. Σοφία προσκομμένη. Τάδε λέγει Κύριος, αντιλήσατε είδωρ με τεφροσύνης εκ των πηγών του σωτηρίου και ερήσεν τη ημέρα εκείνη ημνείτε τον Κύριον. Βοάτε το όνομα αυτού, αναγγείλατε εν της έθνεση εν δόξα αυτού, μιμνίσχεστε ότι υψώθη το όνομα αυτού. Υμνήσατε το όνομα Κυρίου, ότι υψηλά επίησεν. Αναγγείλατε ταύτα εν πάση της γη. Αγαλιάστε και εφραίνεστε οι κατοικούντες Σιών, ότι υψώθη ο Άγιος του Ισραήλ εν μέσω αυτής. Κύριος φωτισμός μου και σωτήρ μου, τι να φοβηθήσω με. Κύριος υπερασπιστής της ζωής μου, από κείνος δηλιάσω. Σοφία. Προς Κορινθίους πρώτης επιστολής Παύλου, το ανάγνωσμα.
ημίν, ότι οι πατέρες ημών πάντες υπό την εφέλινισαν και πάντες δια της θαλάσσης δήλθον. Και πάντες εις τον Μωυσήν ευαπτίσαντο εν την εφέλη και εν τη θαλάσση. Και πάντες το αυτό βρώμα πνευματικό έφαγον. Και πάντες το αυτό πόμα πνευματικό πνευματικής ακολουθούσης Πέτρας. Ιδέ Πέτρα ειν ο Σε μαρτυρήσει
Ευφυρίδω δε παρόν.
Ελάτε όλοι να προσκυνήσετε τον Θεό.